Έχουμε 285 οικογένειες, συνέχεια έχουμε τώρα που δικάζονται νέα οι άνθρωποι, όπως λένε οι μάρτυρες αυτοί, ήταν όπως ακριβώς ήρθανε άλλοι, το ίδιο. Η κυβέρνηση θέλει να μας ρίξει χώμα στα μάτια μας για να μας πει αυτοί είναι που κάνανε αυτό το πράγμα. Εμείς λέμε η κυβέρνηση έκανε αυτό το πράγμα. Και είναι 285-350 ήταν. 285. Η δίκη για τον ναυάγιο είναι μπροστά μας. Οι δολοφόνοι θα αναγκαστούν να μιλήσουνε. Μπορεί να μην μιλήσανε σήμερα αυτοί που κάνανε και είχανε στα χέρια τους το έγκλημα αυτό. Είναι κρατούμενο από αυτή τη δίκη. Αλλά θα τους αναγκάσουμε. Στις 14 Ιούνιου στην Αθήνα και σε όλη την Ελλάδα διαδηλώνουμε και λέμε δικαίωση στα θύματα της Πύλου. Να τιμωρηθούν η κυβέρνηση και η Frontex που διαπράξαν αυτό το έγκλημα. Ανοιχτά σύνορα, κατάργηση του ρατσιστικού συμφώνου της Ευρωπαϊκής Ένωσης και διαδηλώνουμε έξω από όλες τις πρεσβείες, γιατί είναι συνένοχη η Ευρωπαϊκή Ένωση. Μαζί το κάνανε το μεγαλύτερο ρατσιστικό έγκλημα μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Δικό τους έγκλημα είναι το ότι 650 οικογένειες από το Πακιστάν, από την Αίγυπτο, από την Παλαιστίνη, από τη Συρία φρενούν τους δικούς τους στο μεγαλύτερο έγκλημά τους.